Ήταν, πιστεύω, ο χειμώνας του Αντώνιο Βιβάλντι, γιατί έχει κάποια πολύ ήρεμα σημεία και κάποια πολύ δυναμικά και είναι ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια του Βιβάλντι. Οι προπαππούδες μου ζήσαν στον Πόντο, είχαν χρυσοχοείο και ήταν μια αρκετά ευπορή οικογένεια. Ήταν δηλαδή η πιο πλούσια της περιοχής. Είχαν μια αλφα θέση στην κοινωνία τότε. Όμως με το που μπήκαν οι Τούρκοι μέσα, αναγκάστηκαν να πάρουν μόνο μια βαλίτσα στο χέρι και να φύγουν από τα σπίτια τους. Από εκεί δηλαδή που είχαν τα πάντα, κατέληξαν να έχουν τίποτα. Πήγαν στον Κάφκασο της Νότιας Ρωσίας και εκεί έπρεπε από το τίποτα να φτιάξουν ξανά από την αρχή τη ζωή τους. Άμα δεν είχαν φύγει ποτέ, εγώ αυτή τη στιγμή θα ήμουν πλούσια. Δεν ξέρω αν έχετε πάρει χαμπάρι. Η γιαγιά μου γεννήθηκε τη δεκαετία του 30 σε ένα χωριό της Υπήρου. Όταν ξέσπασε ο πόλεμος, το 1940, ήταν μόλις 10 ετών. Πήγαινε Δευτέρα Δημοτικού, αν θυμάμαι καλά, και αναγκάστηκε να σταματήσει το σχολείο που τόσο πολύ αγαπούσε. Οι άνθρωποι αναρωτιόντουσαν το τι έγινε και μέχρι που άκουσαν ότι ξέσπασε πόλεμος με τους Ιταλούς. Μπήκαν στα σπίτια τους και άρπαξαν ένα μπόγο ρούχα και τρέξανε στα βουνά για να κρυφτούν. Ήθελε απεγνωσμένα να βρει ψωμί. Πήγε και βρήκε κάποιον ο οποίος πούλαγε ψωμί και εκείνος του ζήτησε 10.000 δραχμές. Αυτός ήταν όλος του ο μισθός. Εκείνος του είπε ότι αυτά τα χρήματα είναι πάρα πολλά που του ζητάει. Και ο Μαυραγορείτης του απάντησε: θέλεις ψωμί, δώσε μου τα χρήματα, αλλιώς δεν έχει ψωμί. Ο παππούς μου γεννήθηκε το 1941 στα Γιάννηνα και μετά από 20 χρόνια περίπου έφυγε μαζί με τη γυναίκα του, τη γιαγιά μου δηλαδή, και πήγανε μετανάστες στη Γερμανία που δούλεψαν ως εργάτες σε βιομηχανικά εργοστάσια. Συγκεκριμένα στην Πόρση ο παππούς μου. Η μαμά μου και ο αδερφός της έμειναν μαζί με τους παππούδες τους στο χωριό, αντί να πάνε μαζί τους, και έβλεπαν τους γονείς τους το περισσότερο βασικά, μία φορά το χρόνο. Ο παππούς μου και η μαμά μου έζησαν τα χρόνια της Χούντα στη Μυτιλήνη, που τότε ονομαζόταν το Κόκκινο νησί εξαιτίας των πολιτικών πεποιθήσεων των πολιτών της. Ο παππούς μου συχνά έβαζε όλη την οικογένεια σε κίνδυνο, ανήκε σε μυστικές οργανώσεις και αγόραζε παράνομες εφημερίδες. Έστελνε ακόμα και τη μαμά μου, τα παιδιά του δηλαδή, να αγοράσουν τις εφημερίδες για αυτόν. Πολλές φορές έφερνε φίλους στο σπίτι και κλεινόντουσαν για ώρες μέσα στο γραφείο του και τους παρακολουθούσαν απ' έξω. Και κάποια στιγμή όταν τον βρήκανε, γιατί τον κυνηγούσαν, τον φυλάκισαν και έλειπε για 2 χρόνια από το σπίτι. Η οικογένεια της μαμάς του μπαμπά μου ζούσε σε ένα χωριό που βρίσκεται στα σύνορα ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Αλβανία. Και την εποχή στο καθεστώς βρισκόταν ο Χότζο, ο οποίος είχε ένα κομμουνιστικό κόμμα και δεν άφηνε τον κόσμο, ας πούμε, να βλέπει τηλεόραση συγκεκριμένες ώρες ή να βλέπει ξένα κανάλια. Και τους έλεγαν, ας πούμε, να ντύνονται με συγκεκριμένο τρόπο ή να βγαίνουν έξω συγκεκριμένες ώρες. Και εκείνη την εποχή, τον κόσμο που ζούσε στα σύνορα τους πήραν και τους πήγαν χωρίς τη θέλησή τους μέσα στη χώρα. Μετά από αυτό, γενικά η ζωή τους ήταν πολύ δύσκολη, γιατί χάσανε στην ουσία τα πάντα. Αλλά όταν αυτό το καθεστώς έπεσε, ο κόσμος πήγε σε πρεσβείες για να πάει στις χώρες που ήθελε να ζήσει. Το ίδιο έκανε και η δική μου οικογένεια και μεταφέρθηκε στην Οικουμενίτσα της Ελλάδας και από τότε ζούσαν εκεί. Εμένα οι παππούδες μου έχουν ζήσει το πραξικόπημα στην Κύπρο και μου τα έλεγαν και οι δύο πολύ στενοχωρημένοι για όλες αυτές τις αναμνήσεις που έχουν. Και άκουσαν τα τάγκς το πρωί, ήταν Δευτέρα, και τότε όλοι πανικοβλήθηκαν. Όσοι ήταν στον δρόμο έμειναν εκεί που ήταν. Όσοι πήγαν στις δουλειές τους δεν επέστρεψαν. Στο χωριό έζησαν και τις 2 εισβολές των Τούρκων. Και μετά από 3-4 μέρες από τη δεύτερη εισβολή αποφάσισαν να φύγουν να πάνε στην Ελλάδα, να έρθουν στην Ελλάδα μάλλον. Και ήρθαν εδώ χωρίς να έχουν τίποτα. Δεν ήξερα τίποτα από αυτά, αλήθεια. Εγώ νόμιζα ότι απλά δεν είχαν καθόλου σχέση. Νόμιζα ότι η μαμά μου δεν ήξερε τίποτα από αυτά. Δεν ήξερα ότι είχα, ας πούμε, προγόνους που έμεναν στον Πόντο και μετά μεταφέρθηκαν λόγω της γενοκτονίας. Νόμιζα ότι αμέσως έμεναν εκεί πέρα που έμεναν. Δεν το έχω ψάξει ποτέ. Αποφεύγουν να μου μιλάνε γι' αυτό. Δεν ξέρω γιατί, αλλά γενικά ήταν η πρώτη φορά που τις άκουσα. Δεν ήξερα ότι ήταν στο πραξικόπημα και ότι είχαν ζήσει τόσο έντονα γεγονότα.
Ήταν ιστορίες που ήξερα, αλλά με έκαναν, επειδή το έψαξα τόσο, να κάτσω να τις ξανασκεφτώ δηλαδή και μόνη μου και να δω πράγματα που δεν είχα δει από την πρώτη ματιά. Γιατί η μαμά μου κυρίως βασικά σκεφτόμουν το πόσο διαφορετική ήταν η εφηβική της ηλικία από τη δική μου. Σκεφτόμουν δικά μου προβλήματα και συνειδητοποίησα ότι δεν έχουν και καμία σημασία πολύ αυτά, γιατί αν ήμουν τότε θα είχα να ανησυχώ για πολύ σημαντικότερα προβλήματα. Με εντυπωσίασε το ότι εγώ πίστευα ότι ο παππούς μου δεν είχε κάνει πολλά πράγματα στη ζωή του και μ' άρεσε αυτό που έμαθα ότι έκανε κάτι. Είναι πολύ ωραίο να μαθαίνεις ότι η οικογένειά σου έχει μια ιστορία. Ίσως τους επηρέασε αρνητικά λόγω των πολέμων, χάθηκε πάρα πολλοί κόσμος, αλλά ίσως και θετικά γιατί έγιναν οι άνθρωποι πιο σκληροτράχυλοι, δηλαδή σαν ένα είδος εκπαίδευσης, ας το πούμε. Δεν σκέφτονταν τόσο να βγουν και να περάσουν καλά και να κάνουν πράγματα για εκείνους. Ήταν πιο πολύ για την οικογένεια και για να επιβιώσουν. Αυτό το μήνυμα τους είχα περάσει, ότι πρέπει να βοηθήσεις, ότι πρέπει να κάνεις κάτι για μας. Και για σένα, αλλά κυρίως για μας, για όλους. Πόλεμος. Ό,τι έχω ακούσει για τον 20ο αιώνα μέχρι τώρα έχει να κάνει με πόλεμο. Άνθρωποι που ήταν σε μια α κοινωνική κατάσταση και έπειτα από όλα αυτά βρέθηκαν σε μια β κοινωνική κατάσταση. Είναι ο εθνικισμός βασικά που υπήρχε, που οδήγησε σε πολλούς πολέμους, και οι πολιτικές ιδεολογίες που ήταν αιτίες εμφυλίων και κανονικών πολέμων. Εγώ αυτό που παρατήρησα ήταν η μεγάλη αντίθεση πατρίδα και ξεριζωμός δηλαδή, και ότι τελικά όλα γίνανε γι' αυτό το από ποιο έθνος είσαι, όλη αυτή δηλαδή. Όλος αυτός ο χαμός του 20ου αιώνα ήταν από αυτό. Ότι άλλαξε ριζικά η ζωή πολλών ανθρώπων μέσα από όλα αυτά τα μεγάλα γεγονότα. Ενώ πολλοί είχαν τα πάντα και τα χάσανε, πολλοί δεν είχαν τίποτα και ξαφνικά μέσα από όλα αυτά τα αποκτήσανε. Η ιστορία στο σχολείο δεν μ' αρέσει σαν μάθημα, δεν μ' αρέσει καθόλου. Και ξέρω ότι είναι πάρα πολύ κακό αυτό. Απλά δεν μ' αρέσει ο τρόπος που κάνουμε ιστορία, γιατί μας μαθαίνουν για πράγματα που έχουν γίνει πάρα πολλά χρόνια πριν, δηλαδή και π.Χ. Που δεν λέω ότι θα μας χρειαστούν ποτέ, σίγουρα κάποια στιγμή. Που λέμε ότι και η ιστορία επαναλαμβάνεται, αλλά θα προτιμούσα να μαθαίνω για αυτά που λέμε τώρα για τον 20ο αιώνα παρά να μαθαίνω πράγματα πολύ παλιά, γιατί θα φύγω από το Λύκειο και δεν θα ξέρω τι έγινε πριν 20 χρόνια, 30. Για τον Μέγα Αλέξανδρο θυμάμαι έχουμε κάνει ήδη 3 χρονιές. Τα πιο αναλυτικά, και για τον 20ο αιώνα δεν έχουμε κάνει πολλά πράγματα. Μόνο ημερομηνίες και ούτε καν τους ανθρώπους νομίζω που ήταν σε αυτό. Θα ήταν καλό το να γίνεται πιο πολύ αυτό που κάνουμε τώρα, το να ρωτάμε τις οικογένειές μας, το να μαθαίνουμε για μας, για τα γεγονότα που είναι πιο κοντά σε εμάς. Να μην βλέπουμε επιφανειακά τα πράγματα. Να μας λέει το βαθύτερο νόημα των γεγονότων. Γιατί έγινε, με ποιο σκοπό, με τι πετύχαμε με αυτό. Διαδραστικό, περισσότερο να μην είναι απ' έξω, να είναι ο μαθητής με τον καθηγητή, μια συζήτηση, μια έρευνα, όχι διαβάζω το μάθημα, το λέω απ' έξω, γράφω το διαγώνισμα και παίρνω βαθμό. Άμα ζει κάποιος άνθρωπος που το έχει ζήσει αυτό, τρέχω να τον ρωτήσω, να μάθω κάποια λεπτομέρεια, πώς είναι να το έχει ζήσει αυτό. Γιατί αν το έχει ζήσει ο άλλος είναι αλλιώς. Έχει μια πιο υποκειμενική νότα, αλλά είναι αλλιώτικη εμπειρία. Προφανώς ο 20ος αιώνας είναι κάτι που μας επηρεάζει πιο πολύ. Είναι κάτι που συνδέεται και με το μέλλον. Φοβάμαι για το μέλλον, γιατί πιστεύω ότι η ιστορία γενικά επαναλαμβάνεται. Οπότε πιστεύω ότι κάποια στιγμή, όχι ίσως σύντομα, αλλά θα ξανά έχουμε πόλεμο. Και θα ξαναπεράσουμε δύσκολα, και εγώ και οι επόμενοι. Γιατί είναι πράγματα που μπορεί ανά πάσα στιγμή να γίνουν και σε εμάς. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς θα αντιδράσουν οι άνθρωποι. Ειδικά η νεολαία δεν ξέρει πώς να αντιδράσει και τις καταστάσεις σήμερα. Ναι, στην Ελλάδα έχουμε ξαναφέρει ένα τέτοιο κίνημα σαν τον ναζισμό πίσω. Αυτή η χώρα έχει περάσει πάρα πολλά από αυτό το κίνημα και είναι τραγικό. Καταρχάς ότι άμα δεν ξέρει αυτά που έχουν γίνει πιο πριν, απλά θα τα ξανακάνει. Το εκπαιδευτικό μας σύστημα δεν θέλει και πολύ να τα μάθουμε. Θέλει να μας βάλει να σκέφτεται. Γιατί μόνο τα μορφωμένα κεφάλια τα σκύβουνε. Όλοι με τον ίδιο τρόπο, να μην έχει ο καθένας τη γνώμη του. Πιστεύω ότι θα ήταν κάποιο κομμάτι hard rock, το οποίο θα είχε μεγάλες εναλλαγές, δηλαδή υπάρχει ο πόλεμος, υπάρχει η χαρά, δηλαδή υπάρχει μεγάλη πρόοδος. Γενικά ήταν ένας έντονος αιώνας και από άποψη τεχνολογικής πρόοδου και από πολιτική. Μ' αρέσει που υπάρχει στην ημερομηνία ακόμα το 1000.
γιαγιά μου. Όπως όλοι ξέρουμε, στο 20ο αιώνα υπήρχαν διάφορα γεγονότα που έφεραν